Επανήλθα με τη Δήμητρη, όπως βλέπετε. Κάντε τα like σας και την εγγραφή σας, γιατί είναι το τελευταίο unboxing. Το επόμενο θα είναι μακιγιάζ. Με άλλα ρούχα, να είμαι και πιο αυτό. Να γίνουμε λίγο όμορφοι. Όχι, δεν είμαστε. Είμαστε πολύ όμορφοι. Αυτό να λέμε κάθε μέρα στον εαυτό μας. Πάμε να κάνουμε το unboxing που άργησα πάρα πολύ να σας το κάνω. Είναι ένα advent calendar. Δεν βρήκα κι άλλο, να σας πω την αλήθεια. Περίμενα κάθε μέρα έμπαινα στο site να πάρω τη Lancome και όταν εμφανίστηκε ήταν εξαντλημένο. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό, αλλά τέλος πάντων. Και αυτό πώς το πήρα, ένας Θεός ξέρει. Μη θυμώνεις, μη παρεξηγέσαι, θα περιμένεις τελειώσουμε το τελευταίο βίντεο και μετά θα παίξουμε. Έτσι πάνε αυτά. Εντάξει. Σε αυτό εδώ είχε 155 άμα θυμάμαι. Το πήρα γύρω στα 130 εγώ, γιατί σας είπα έχω έκπτωση συνέχεια. Με βάλανε αυτό εδώ μέσα, θα το δοκιμάσω σίγουρα. Και αυτές τις πούδρες από Huda. Μπορούμε να δοκιμάσουμε από εδώ, αλλά είναι τόσο λίγο που θα το βάλω. Να το βάλω στα δωράκια, να το πάρει κάποια να το δοκιμάσει. Πάμε να δούμε. Έλα! Πάμε να δούμε το Advent Calendar, τι περιέχει μέσα και αν αξίζει που εξαντλήθηκε τόσο γρήγορα που δεν το περίμενε κανένας. Ακόμα και πριν βγει είχε εξαντληθεί πολύ γρήγορα, ξαναήλθε, ξαναεξαντλήθηκε. Είναι έτσι ασημένιο, ανοίγει μέσα είναι τα κουτιά του και πάμε να ανοίξουμε ένα-ένα το κουτί του να δούμε τι έχει μέσα. Ακόμα και στο Instagram, μην φανταστείτε, νομίζω μέχρι το 9 ανέβασα, δεν πρόλαβα να ανεβάσω άλλο. Το νούμερο 1 είναι βαρύ και μεγάλο, ξέρω ότι έχει μέχρι το 9, αλλά δεν θυμάμαι σε ποιο νούμερο είναι το καθένα. Έχει της Bioma ένα τόνερ, δεν το ξέρω, δεν έχω δοκιμάσει από αυτή την εταιρεία κάτι, είναι και σφραγιστό. Αν το έχει δοκιμάσει κάποια, ας μου στείλει από κάτω να μου πει άμα είναι όντως καλό. Για να ξέρω. Το νούμερο 2 έχει μια παλέτα μέσα. Μια παλέτα της Start. Για να την ανοίξουμε. Έχει μέσα αυτά τα χρωματάκια. Και από Tarte δεν έχω δοκιμάσει πολλά πράγματα. Μην φανταστείτε, μόνο το concealer που το λατρεύω, το concealer. Αν και τώρα έχω κολλήσει με τη Lancome το concealer, αλλά δεν πειράζει. Πρέπει να αλλάζουμε και που και που. Ήθελα να δοκιμάσω και τη Νατάσα, αλλά είμαι που είμαι αχόρταγη. Είπα μη γίνω και εκεί αχόρταγη, και εκεί έχεις άπειρα. Τέλος πάντων. Πάμε στο νούμερο 3. Πώς δεν με έχει διώξει ακόμα ο άντρας μου από το σπίτι, δεν ξέρω. Το νούμερο 3 έχει ένα 3 μέσα από Olaplex. Το νούμερο 3 έχει το νούμερο 3 από Olaplex. Είδατε. Και δεν το είχα πάρει και μόλις μου έχει τελειώσει. Ευκαιρία. Πόσα ml? 100. Ακανονικό είναι. Εντάξει. Μια χαρά. Θα κάνουμε τη θεραπεία μας. Να φτιάξουμε το μαλάκι μας που το έχω ταλαιπωρήσει. Παιδιά, το έκοψα τόσο. Ό,τι σας λέω τόσο, έφτανε μέχρι κάτω. Αλλά ήταν έτσι. Και όποτε χτενιζόμουν έβγανα και τούφες. Άστο, δεν ήταν για... Πάμε στο νούμερο 4. Έχει της Milk ένα bronzer. Να σας πω την αλήθεια, το έχω δοκιμάσει. Μου αρέσει πάρα πολύ, το ξέρω. Και δεν ξέρω αν θα το κρατήσω. Μπορεί να μπει δωράκι για σας. Γιατί έχω πολλά άλλα. Μην κρατήσω και αυτό. Όχι, θα πάει δωράκι καλύτερα για σας. Θα βγάλω αρκετά. Το νούμερο 5. Πάτε και στο Instagram και εκεί θα ανεβάσω σύντομα. Θα ανεβάζουμε μικρούς έτσι μπαμ διαγωνισμούς για να κερδίσουν πολύ. Είναι από Sephora All Day Hydra Glow. Super. Oh, δεν την ξέρω, δεν την έχω δοκιμάσει. Τι βάζω μέσα καλέ. Ξανθιά βλέπεις. Με παρεξηγείτε. Είπαμε. Είμαι ξανθιά βαμμένη όμως. Πάμε στο νούμερο 6. Το
Το νούμερο 6 έχει τη Σίλια ένα ρουζάκι. Αυτό εδώ. Πολύ ωραίο ρουζάκι και για την Ήλια λένε πολύ καλά λόγια. Δεν έχω δοκιμάσει από αυτήν την εταιρεία πράγματα και άμα σας πω τη μάνι αυτό έχει γύρω στα 30 ευρώ. Αυτό δεν θα έχει 30. Εγώ πιστεύω ότι αξίζει. Θα δείξει στο τέλος, αλλά εγώ πιστεύω ότι αξίζει. Πάμε στο 7. Γιατί ο καθένας πιστεύει ότι θέλει για τον εαυτό του. Έχει μέσα αυτά εδώ. Τα κλειψάκια. Α, έχει από πίσω τέτοια. Δεν πειράζει. Πολύ ωραίο. Ένα ροζ, χρυσό και ένα χρυσό. Ωραία αυτή η εταιρεία. Έχει βγάλει πολύ ωραία κουκαλάκια. Πολύ μου αρέσει. Και δεν είναι ακριβή. Αυτό μου αρέσει. Παρόλο που είναι ωραία η εταιρεία, δεν είναι ακριβή σαν μία άλλη. Μην λέω πολλά. Γίνομαι κακιά. Πάμε στο νούμερο 8. Και αυτό είναι λίγο τσιμπημένο από ό,τι ξέρω. Είναι πολύ ωραίο, είναι για μαλλιά. Για μαλλιά, οτιδήποτε βγαίνει για μαλλιά, τα κρατάμε. Τα μακιγιά σας, άμα δεν τα έχω, θα τα βάλω δωράκι. Αλλά για μαλλιά τα κρατάω. Πάμε στο νούμερο 9. Που ξέρω ότι είναι, το κρατάω σίγουρα. Κι ας είναι μακιγιάζ και σας είπα μακιγιάζ, αλλά αυτό δεν το έχω. Είναι της Make Up Forever. Αλλά και χωρίς γυαλί δεν βλέπεις την τύφλα σου. Κάτσε να δω που είναι εδώ. Αν μπορείτε να το δείτε. Είναι, αυτό το μολύβι κάνει και για χείλια και για μάτια. Είναι πολύ χωριστικό. Κάνει ό,τι θέλεις. Γενικά της Make Up Forever τα μολύβια είναι φανταστικά πολύ καλά. Πάμε στο νούμερο 10. Βαρύ πράγμα. Για να δούμε τι έχει μέσα. Έχει τις Rituals, ένα body scrub. Έχω πολλά... Α, είναι κλειδωμένο. Κλειδωμένο face. Έχω πολλά από Rituals, είναι πολύ ωραία. Πολύ μ' αρέσουν. Δεν θυμάμαι από τιμές. Πρέπει να είναι λίγο τσιμπημένα, αλλά είναι ωραίο. Είναι και μεγάλο αυτό. Είναι Cherry Blossom. Θα το δοκιμάσω σίγουρα. Πρέπει να έχω άλλα 3. Πάμε στο νούμερο 11. Έχει της Huda Beauty. Πόσα ml είναι αυτό? Τι 30 ml είναι αυτό? Αποκλείεται. Για να ψεκάσω. Είναι από αυτό που δεν μ' αρέσει. Δοκίμασα κάτι άλλο στο Hondos και τρελάθηκα. Είναι κάτι τελευταία που έβγαλε. Αυτό είναι λίγο βαρύ. Δεν ξέρω. Σαν εμφάνιση είναι πολύ ωραία. Είναι κυριλέ, είναι πολύ ωραίο. Αλλά είναι πολύ ακριβά τα αρώματα της. Μπήκα και είδα, γιατί μ' άρεσε πολύ αυτό που σας είπα. Μπήκα και είδα πόσο έχουν και είναι πολύ ακριβά, ρε παιδιά. Γιατί? Πω Παναγίτσα μου. Πάμε στο νούμερο 12. Έχει τη Σεφορά αυτό σε μίνι γλυκούτσικο. Ποιο είναι? Πρέπει να είναι το 2. Το 3 είναι. Δεν πειράζει, το καλοκαίρι θα το χρησιμοποιήσουμε σίγουρα. Θα ξανακλίνω αυτά για να τα ανοίξω στο Instagram. Στο Instagram σας είπα δεν τα άνοιξα. Να ανοίξω λίγες μέρες και στο Instagram. Πάμε στο νούμερο 13. 12 ανοίξαμε, 13. Πού είναι 13? Πολύ κάτω είναι, παιδιά. Το 13 έχει ένα από Huda Beauty, πολύ ωραίο, Liquid Matte. Αν το έχω, που πρέπει να το έχω, θα το βάλω σε διαγωνισμό. Τι να το κάνω με το έχω, πόσο θα έχω? Και στο έχω και σε μίνι, δεν με πειράζει. Θα σας το βάλω. Πάμε στο νούμερο 14. Αυτό τα έχει πάνω. 14 έχει... Τι είναι αυτό? Παιδιά,
αυτή δεν την ξέρω. Τι είναι, πείτε μου από κάτω, όποιος ξέρει. Θα ψάξω και εγώ στο Sephora να δω τι είναι. Είναι πολύ ραμπάν, λέει. Πολύ μικρούτσικα τα γράμματα. Θα μπω να δω τι είναι, από περιέργεια. Πάμε στο νούμερο 15. Το 15 είναι πολύ μεγάλο, δεν ξέρω γιατί. Α, παιδιά, αυτή είναι πολύ ακριβή η εταιρεία. Αυτή η μάσκα μόνη της κάνει 20 και παραπάνω πρέπει να έχει. Είναι η Rose Gold Brand Facial. Θα τη δοκιμάσω οπωσδήποτε να δω γιατί είναι τόσο πανάκριβη. Πανάκριβη, δεν σε λέω πανάκριβη. Τα 4,150 ευρώ, 100 κάτι έχουν, 120, 4 τεμάχια. Rose Gold. Να δούμε για ποιο λόγο είναι, τι κάνει ρε παιδιά, θαύματα κάνει, τραβάει, τι κάνει, μας τραβάει, μας κάνει botox, τι κάνει τόσο ακριβή. Και το άλλο που είχε μέσα είναι του Dor Dennis Gross. Τι έχει μέσα? Τι είναι αυτά? Α, αυτά που με βάλανε και σε δείγμα. Έχει μέσα 1, 2, 3 έχει. Τι είναι? Φόρμουλα Universal Peeling. Α, σοπαρέ. Με αχά, μπαχά, 5 with peel. Step peel with 5, αχά. Θα το δοκιμάσω. Και μου τελειώνει το peeling της Huda, που μου αρέσει και πάρα πολύ. Πάμε στο νούμερο 16. Α, έχει μωρό κανόλι, ένα σπρέι. Παιδιά, αξίζει, πιστεύω, με το παραπάνω το calendar. Μέχρι τώρα έχει μέσα τέλεια προϊόντα. Δεν μπορείτε να πείτε. Τι σπρέι είναι? Να μην φριζάρει το μαλλί, για να κοντρολάρει το φριζάρισμα. Μια χαρά. Πάμε στο νούμερο 17. Και από αυτό έχω, άρα και αυτό θα πάει σε έναν, πρέπει, άμα έχω την ίδια, θα μπει σίγουρα και αυτή σε διαγωνισμό, γιατί την έχω, πόσες κρέμες θα έχω, πόσα θα έχω. Εντάξει, μην είμαστε και αχόρταγοι. 18. Έχει μια πούδρα από Αναστάσια. Εγώ λέω να μην τη δοκιμάσω, γιατί δεν έχω ακούσει και καλά λόγια. Και να μην πάει χαμένη τώρα να ανοίξω και να τη βάλω σε ένα, τουλάχιστον να τη μπορεί να αρέσει σε κάποιον άλλο, να τη χαρεί κάποιος άλλος. 19. Έλα 19 βγες. Τι έχεις? Έχει μια μάσκαρα από Fendi Beauty. Και για αυτή λένε πολλά. Πόσες μάσκαρες έχω μέχρι τώρα? Αυτή έκανα. Αχόρταγη γυναίκα. Πάμε στο νούμερο 20. Έχει νιασιναμίδι σέρουμ από The Inkey List. Αν το έχει δοκιμάσει καμία, ας με πει. Άμα κάνει, δεν κάνει δουλειά, δεν το ξέρω, δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ μου. Γενικά από αυτήν την εταιρεία δεν έχω δοκιμάσει τίποτα. Πάμε στο νούμερο 21. Έλα πουλάκι μου. Το νούμερο 21 έχει δύο όλες, πρέπει να έχει μέσα. Μία σε χρυσό. Επειδή εγώ δεν κάνω, σε φορά είναι, επειδή εγώ δεν κάνω τα νύχια μου, μου τα κάνουνε. Άρα και αυτά θα μπουν για δωράκι. Τι να τα κάνω εγώ? Να τα κρατήσω τζάμπα? Όχι. Θα τα δώσω σε κάποια, μπορεί να τα χαρεί. Γιατί να τα κρατήσω εγώ? Πάμε στο 22. Πολύ ελαφρύ το 22. Τι έχει μέσα? Έχει από Rare Beauty ένα soft pink tinder lip oil.
Για να το δούμε. Έχω κάτι μίνι από τέτοιο. Και αυτό, αν είναι το ίδιο, θα το βάλω και αυτό. Αν δεν είναι το ίδιο, θα το κρατήσω. Θα μου πεις και τι να το κρατήσεις, τι να το κάνεις, έχεις τόσα πολλά. Αλλά δεν έχω δοκιμάσει την εταιρεία. Γιατί, ποτέ δεν ξέρεις. Πώς θα μου έρθει εκείνη την ώρα, είμαι και λίγο εγώ, ό,τι να είναι. Πάμε στο πρώτο τελευταίο, στο νούμερο 23, τελειώνουμε. Είδατε τι γρήγορα έχω κάνει τα unboxing, πλέον τα ξεπετάω πολύ γρήγορα. Πέστε μου, δεν αξίζει τώρα. Δεν αξίζει αυτό το advent calendar. Δείτε τι έχει μέσα. Τη σκάπα 18. Τι είναι? Είναι και μάσκα κιόλας είναι. Leave-in Reaper Hair Mask. Και 15 ml. Τώρα 15 ml πες τι σε κάνουν. Από το τίποτα. Για να τη δοκιμάσω μια χαρά είναι. Αλλά να ανοίξει πρώτα αυτό. Έλα πουλάκι μου. Έλα μωρό μου. Έλα. Κάσε μου, λέω μωρό μου και έρχουν τα μωρά. Και μου κάνουνε. Εντάξει. Θα το δοκιμάσουμε. Τώρα μία φορά θα δοκιμαστεί. Δύο δεν ξέρω. Έστω και μία μπόλικια κάτι είναι. Πάμε και στο τελευταίο, στο 24. Συγγνώμη. Έχει από Μάριο Μπαντέσκου μία mini palette. Δεν έχω δοκιμάσει ούτε από αυτό κάτι. Ούτε τα browser που έχουν γίνει viral. Δεν έχω δοκιμάσει τίποτα. Είναι η πρώτη φορά να δοκιμάσω μια mini palette. Αυτή τη τετράδα έχει μέσα. Θα δείξει. Πιστεύω να σας άρεσε. Πιστεύω να πιστεύετε ότι αξίζει. Γιατί εγώ πιστεύω ότι αξίζει το advent calendar. Γράψτε μου από κάτω αν το πρόλαβε καμία. Αν θα ήθελε καμία να το προλάβει. Αυτά, φιλάκια πολλά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Εύχομαι χρόνια πολλά σε όλους, υγεία πάνω απ' όλα. Γράψτε μου από κάτω να μιλήσουμε, να πούμε ό,τι θέλετε. Κάντε τα like σας, κάντε τις εγγραφές σας. Αυτά, φιλάκια πολλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε ακόμα εδώ, όσοι είστε μέχρι αυτή την ώρα του βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο που θα κρύβει και κάτι πολύ καλό. Φιλάκια πολλά, καλές γιορτές να έχετε.